Και νέο κύμα κακοκαιρίας μας έρχεται, κυρίες και κύριοι, από το βράδυ. Στην Αττική θα έχει ισχυρές βροχές. Ο μετεωρολόγος μας, ο Κλέαρχος Μαρουσάκης, είναι μαζί μας. Και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, Κλέαρχε. Καλό μεσημέρι, Ελίνα. Πράγματι, λοιπόν, ένα νέο κύμα κακοκαιρίας βρίσκεται πρώτων πυλών της χώρας μας. Αναμένεται, λοιπόν, να μας απασχολήσει από τις βραδινές ώρες και από τα βορειοδυτικά. Με κύρια χαρακτηριστικά τις ισχυρές βροχές και καταιγίδες, κυρίως προς τα νότια τμήματα και τις πυκνές χιονοπτώσεις. Ακόμη και σε χαμηλά υψόμετρα προς τα κεντρικά και βόρεια γεωγραφικά διαμερίσματα. Όπως μπορούμε να δούμε στον πρώτο μας χάρτη, η αιτία για αυτή την αλλαγή του καιρού είναι η νέα είσοδος πολικών αερίων μαζών από την κεντρική και βόρεια Ευρώπη προς τη χώρα μας. Βλέπετε χαρακτηριστικά με το βαθύ μπλε χρώμα, καθώς κατέρχονται αυτές οι πολικές αέριες μάζες προς τα πιο νότια τμήματα της κυρίας Επίρου, θα σχηματίσουν ένα ισχυρό κύμα κακοκαιρίας πάνω από τον ελλαδικό χώρο, με αποτέλεσμα να έχουμε τα φαινόμενα τα οποία αναφέραμε προηγουμένως. Στον επόμενο μας χάρτη μπορούμε να δούμε πώς αναμένεται να κινηθούν οι βροχοπτώσεις αλλά και οι χιονοπτώσεις από σήμερα το βράδυ και στη συνέχεια. Βλέπετε ότι οι χιονοπτώσεις θα ξεκινήσουν από τα βορειοδυτικά ηπειρωτικά τμήματα, από την περιοχή της Ηπείρου, της Δυτικής Μακεδονίας, και σιγά σιγά μέσα στη νύχτα αλλά κυρίως αύριο θα απασχολήσουν αρκετές περιοχές της κεντρικής ηπειρωτικής χώρας αλλά και της Πελοποννήσου, ακόμη και με πολύ πολύ χαμηλά υψόμετρα. Νοτιότερα θα εκδηλωθούν ισχυρές βροχές και καταιγίδες και στην Αττική αναμένουμε ισχυρές βροχές αύριο προς το μεσημέρι, ενώ πυκνές χιονοπτώσεις θα σημειωθούν στην περιοχή των Βιλίων, και θέλει πολύ μεγάλη προσοχή γιατί είναι μια περιοχή η οποία έχει δεχτεί μεγάλο όγκο χιονιού από την προηγούμενη κακοκαιρία. Βελτίωση ή μάλλον υποχώρηση αυτού του ισχυρού κύματος κακοκαιρίας αναμένουμε από το μεσημέρι απόγευμα της Κυριακής και στη συνέχεια, η οποία όμως θα είναι πρόσκαιρη γιατί από τη νέα εβδομάδα αναμένουμε και πάλι νέο κύμα κακοκαιρίας.